Χαίρετε, καλησπέρα σας. Η σημερινή εκπομπή έχει τον τίτλο «Η Ατλαντίδα και το μάτι της Σαχάρας». Και φυσικά όσοι από εσάς είστε πολύ καιρό εγγεγραμμένοι στο κανάλι, θα ξέρετε ότι πριν αρκετά χρόνια είχα ανεβάσει για πρώτη φορά το βίντεο «Η Ατλαντίδα βρέθηκε στη Μαυριτανία» με ερώτηση φυσικά πάντα, και στο βίντεο είχα αποφανθεί ότι για μένα λίγο δύσκολο, καθώς τα στοιχεία τουλάχιστον τα αρχαιολογικά από την χώρα της Μαυριτανίας, η οποία βρίσκεται στο δυτικό άκρο της Αφρικής, ήταν, θα έλεγα, ισχνά. Όμως, διαβάζοντας τελευταία κάποια βιβλία και φυσικά βλέποντας κάποια βίντεο, μεταξύ των οποίων είναι και το βίντεο του Jimmy Corsetti, το οποίο το ξαναείδα δεύτερη φορά και το ανέλυσα, και φυσικά όλα αυτά πάντα σε συνδυασμό με κάποιες θεωρίες, ιδίως του Hapgood, ο οποίος υποστήριζε κάποια σενάρια για τη σημερινή εποχή λίγο τρελά, αλλά με μια δεύτερη ματιά και με βάση πρόσφατα γεωλογικά ευρήματα, θα έλεγε κανείς ότι αξίζει τον κόπο να δώσουμε μια δεύτερη ευκαιρία. Στο ζήτημα δηλαδή αν και κατά πόσον βρέθηκε έτσι, η Ατλαντίδα στην Δυτική Αφρική και συγκεκριμένα στην οροσειρά του Άτλαντα, Άτλας λέγεται, και αν υπήρχε σε κάποια μεριά προς τον Ατλαντικό ωκεανό. Στο πρώτο μου βίντεο που είχα ανεβάσει είχα πει ότι για μένα φιγουράρει ως top φαβορί, πραγματικά το λέω αυτό, top φαβορί, το σημείο που σήμερα ελέγχεται από την Πορτογαλία και ονομάζεται Αζόρες. Οι Αζόρες. Διότι ταιριάζουν ιδίως όσον αφορά τις γεωκλιματικές συνθήκες που ανέφερε ο Πλάτωνας. Σε λίγο θα σας δείξω και τι ακριβώς είναι αυτό που αποκαλούμε μάτι της Σαχάρας. Πίσω μου θα παίζουν κάποιες φωτογραφίες, οι οποίες θα σας βοηθήσουν να καταλάβετε τι ακριβώς είναι αυτό το μάτι της Σαχάρας και γιατί έχει τόσο μεγάλη σημασία. Έχει μεγάλη σημασία καθώς δείχνει να ταιριάζει απίστευτα και όσον αφορά τουλάχιστον τις γεωλογικές αλλά και καλλιτεχνικές απεικονίσεις που έχουμε δει τα προηγούμενα χρόνια σε πολλά βίντεο, ταιριάζει με αυτά που έλεγε ο Πλάτωνας όσον αφορά τα χαρακτηριστικά της πόλεως της Ατλαντίδας ή τουλάχιστον μίας εξ αυτών, καθώς γνωρίζουμε ότι τώρα τελευταία και ειδικά στο κανάλι το δικό μου έχω φτιάξει μια νέα playlist για την Ατλαντίδα και υποστηρίζω ότι κάτι δεν μου κάθεται καθόλου καλά. Ναι μεν γεωλογικά τα πάντα ταιριάζουν με το 10.000 π.Χ. Ωραία. Αλλά τα ευρήματα από ολόκληρη την Ευρώπη είναι συγκλονιστικά. Αγάλματα, αρχιτεκτονικά μνημεία, ακόμα και μερικές εκκλησίες, ακόμα και μερικά σημερινά πλέον ξενοδοχεία ή σταθμοί τρένων. Είναι τόσο μυστικιστικά και τόσο απόρριτα μπροστά στα μάτια μας κρυμμένα κάποια πράγματα που όλοι απορούν και σκέφτονται τι γίνεται εδώ πέρα, τι γίνεται εδώ, είναι δυνατόν μπροστά στα μάτια μας δηλαδή να βλέπουμε κάποιες ενδείξεις ότι ενδεχομένως κάποιος μας κοροϊδεύει και μας έχει αποκρύψει έναν ολόκληρο πολιτισμό. Το έχω απαντήσει και στην playlist για την Ταρτάρια και πλέον θα το απαντήσω και σε αυτήν την playlist αναφορικά με την Ατλαντίδα. Λοιπόν, ας πούμε κάτι βασικό που έχει πολύ μεγάλη σημασία και μόλις περάσουν μπόλικες φωτογραφίες θα ξαναπάμε στην πρώτη φωτογραφία, καθώς είναι πολύ σημαντική η πρώτη φωτογραφία. Να θυμηθώ μονάχα να σας το δείξω, γιατί έχει για μένα πολύ μεγάλη σημασία μία λέξη η οποία αναγράφεται στο χάρτη. Εντάξει. Ωραία. Τώρα, αγάλματα του Ποσειδώνα σε ολόκληρη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Σε προηγούμενες εκπομπές μου αναρωτήθηκα το γιατί και λέω και είπα
Όχι λέω. Και λέω και είπα. Λέω, είναι δυνατόν να υπάρχουν παντού αγάλματα του Ποσειδώνα και ακριβώς από δίπλα να υπάρχουν εκκλησίες? Βάζω μια παύση και σας δείχνω ότι αυτό εδώ που βλέπετε τώρα είναι το μάτι της Σαχάρας στις οθόνες σας. Αυτό είναι το λεγόμενο μάτι της Σαχάρας, που όπως βλέπετε οι διαστάσεις του είναι τόσο τεράστιες που φαίνονται από το διάστημα οι κύκλοι του. Εντάξει. Πίσω μου στη φωτογραφία, όπως βλέπετε, πίσω μου στη φωτογραφία εδώ, ωραία, βλέπουμε σε μικρογραφία έναν από τους μεγάλους δακτύλιους που αποτελούσαν την Ατλαντίδα. Πίσω μου. Στη φωτογραφία βρισκόμαστε στην Μαυριτανία, στο λεγόμενο Ricat Structure στα αγγλικά, Risat στα ελληνικά, ή Risat, και κοινώς έχει ονομαστεί το μάτι της Σαχάρας, καθώς μοιάζει, είναι μέσα στη Σαχάρα, δηλαδή μέσα στην έρημο, και μοιάζει με μάτι και φαίνεται φυσικά από το διάστημα. Ωραία, πολύ ωραία. Θα αναλύσω σε λιγάκι αυτά που λέει και ο Πλάτωνας αλλά και ο Τζίμι Κορσέτι στα βίντεο που έχει παρουσιάσει, και είναι άκρως εντυπωσιακά, πάντοτε φυσικά σε συνδυασμό με τα σύγχρονα γεωλογικά ευρήματα. Τώρα, γιατί υπάρχουν παντού σε όλο τον κόσμο συντριβάνια του Ποσειδώνα? Ένα αυτό. Δεύτερη ερώτηση. Σε πολλά από τα συντριβάνια αυτά, αν προσέξετε πάρα πολύ καλά, ο Ποσειδώνας δείχνει να μοιάζει, να το πούμε έτσι, απεικονιζόμενος δηλαδή ως άγαλμα, πολλές φορές με βασιλέας, και πολλές φορές μάλιστα με μπερδεύει και νομίζω ότι βλέπω τον Χριστό από διάφορες γοτθικές εκκλησίες. Βέβαια, τον Ποσειδώνα τον απεικονίζουν πάντα πιο μειώδη, πιο σφιχτό, έτσι, και με μουσια. Αλλά σε πιο λεπτό, αν μπορώ να το θέσω έτσι, σε πιο λεπτό και σε πιο σεμνότυφο υπάρχει πάντοτε και το πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Και είναι άκρως εντυπωσιακό, αν θέλετε τη γνώμη μου, που συμβαίνει αυτό το πράγμα. Το γιατί και το πώς δεν το ξέρω. Ξέρω μονάχα το εξής. Και νομίζω πως είναι η πρώτη φορά που το αποκαλύπτω. Ναι. Έχω την εντύπωση ότι όλα αυτά που βρίσκουμε και στη Βουδαπέστη και στην Αμερική και σε όλη τη γη και στην Πολόνια που πήγα, παντού, και αναφέρομαι φυσικά στα συντριβάνια του Ποσειδώνα, δίπλα ακριβώς στις εκκλησίες, δεν μπορεί παρά να είναι τι? Από την εποχή των Ιχθύων. Τώρα έκατσα και σκέφτηκα και στρώφαρα αρκετά το γιατί να υπάρχουν δίπλα σε χριστιανικούς ναούς συντριβάνια του Ποσειδώνα, και η απάντηση είναι ξάστερη. Λόγω της εποχής των Ιχθύων, που είναι στοιχείο του νερού. Προφανώς και συνδέεται με το νερό. Και ποιος είναι ο άρχοντας της θάλασσας? Είναι ο Ποσειδώνας. Έτσι δεν είναι? Πολύ ωραία. Είναι ο Ποσειδώνας. Άρα πρέπει να συμπεράνουμε ότι κάποια στιγμή υπήρξε κάποιος συγκερασμός ανάμεσα στα παγανιστικά μυστήρια και τα μυστήρια του Ιησού Χριστού. Πείτε μου εσείς. Είναι δυνατόν δίπλα ακριβώς στις εκκλησίες να υπάρχουν αγάλματα του Ποσειδώνα? Παντού. Σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο. Λες, τι γίνεται εδώ πέρα? Αυτό τώρα δεν μπορεί να θεωρηθεί τυχαίο. Τυχαίο δεν είναι τίποτα. Έτσι, τυχαίο δεν είναι τίποτα. Τι, ξαφνικά οι χριστιανοί έγιναν τόσο καλοί και είπαν εντάξει, ας αφήσουμε τα παγάνια, τους παγανιστές, να χτίσουν και αυτοί εδώ πέρα ένα συντριβάνι στον Ποσειδώνα. Α, μπα, αλήθεια? Από πότε έχετε γίνει τόσο ανεκτικοί? Δύσκολο. Ωραία. Αυτό έτσι ως προήμιο ήθελα να σας πω,
για να κάνετε κάποιες ιδέες, κάποιες σκέψεις. Εγώ απλώς έδωσα ιδέες και εσείς κάνετε κάποιες σκέψεις σχετικά με το τι έχει παιχτεί. Αν βγάλετε φυσικά άκρη, εντάξει, πείτε μου κι εσείς τη γνώμη σας. Ωραία. Και πάμε τώρα να δούμε τι γνωρίζουμε μέχρι στιγμής, τι ξέρουμε μέχρι στιγμής και τι παρουσίασε και ο Jimmy Corsetti στο κανάλι του σχετικά με αυτό εδώ. Αν αυτό εδώ που βλέπουμε τώρα στις οθόνες μας είναι ένα απομεινάρι από την αρχαία Ατλαντίδα ή όχι. Φυσικά να επενθυμίσω, παρένθεση, να κάνετε like και να κοινοποιήσετε την εκπομπή σε φίλους και γνωστούς σας στα social media, αν και εφόσον θέλετε. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ξέρουμε. Ξέρουμε ότι ο Πλάτωνας έλαβε τις πληροφορίες για την Ατλαντίδα από το Σόλωνα, και διαβάζω, που ήταν προγονικός του συγγενής 5ου-6ου βαθμού πριν, έτσι, χωρισμένος από περίπου 6 γενιές. Ο Σόλωνας γεννήθηκε στην Αθήνα, έτσι, πριν από 2.600 περίπου χρόνια, Αθηναίος πολιτικός νομοθέτης ποιητής, και κάποια στιγμή είχε ταξιδέψει και στην Αίγυπτο. Εκεί επισκέφτηκε το ναό της Νιήθ στη Σάι ή αλλιώς Σάιδα, όπου έμαθε την ιστορία της Ατλαντίδας από έναν υψηλό Αιγύπτιο ιερέα, ο οποίος, λέει, μετέφρασε τα ιερογλυφικά χαραγμένα σε πέτρα μέσα στο ναό. Αυτός ο ναός δεν υπάρχει σήμερα, διαβάζουμε, αλλά χάρη στις λεπτομερείς σημειώσεις του Σόλωνος, οι πληροφορίες διατηρήθηκαν για 6 γενιές στην οικογένεια του Πλάτωνος. Σύμφωνα λοιπόν με το Σόλωνα, η Ατλαντίδα καταστράφηκε πριν από περίπου 9.000 χρόνια. Ψέματα. Από την επίσκεψη του ίδιου στην Αίγυπτο. Με βάση λοιπόν τα σημερινά τα δεδομένα, πρέπει να καταστράφηκε περίπου πριν από 11.600 χρόνια. Τώρα, γιατί έχει σημασία αυτό το πράγμα, πιστεύετε? Γιατί έχει σημασία το 11.600 χρόνια? Γιατί οι επιστήμονες έχουν ανακαλύψει ότι υπάρχει μία περίοδος, την οποία έχουν ονομάσει περίοδος των νεότερων δριάδων, The Younger Dryas στα αγγλικά, το οποίο είναι ένα τεράστιο γεγονός, υποτίθεται παγκοσμίου, έτσι, κλίμακας, το οποίο προκάλεσε μαζική εξαφάνιση του 75% μόνο στη Βόρεια Αμερική. Επίσης προκάλεσε παγκόσμιες πυρκαγιές και δραματικές αλλαγές στη στάθμη της θάλασσας. Και πάμε τώρα. Ο Πλάτωνας περιέγραψε την Ατλαντίδα ως κατασκευασμένη σε ομόκεντρους κύκλους. Αυτό ακριβώς που σας είχα δείξει και πριν από λίγο. 3 δακτυλίους νερού και 2 ξηράς. Ωραία, το έχουμε. Ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα. Η δομή Ρισάτ ή Ρικάτ που λέγεται μάτι της Σαχάρας έχει ακριβώς αυτό το σχέδιο. Είναι σε διάμετρο 30 μίλια ή 48 χιλιόμετρα και, όπως είδατε και πριν, μπορεί κάποιος να την παρακολουθήσει και από το διάστημα. Ο ίδιος ο Κορσέτι φυσικά αναρωτιέται αν πρόκειται για κάποιο απομεινάρι. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τα μαθηματικά της υπόθεσης, έτσι, καθώς είναι τα στοιχεία αρκετά συγκλονιστικά και νομίζω ότι θα χρειαστώ και την γνώμη και την άποψη σας φυσικά όσον αφορά το μάτι της Σαχάρας. Ωραία. Πάμε λίγο να δούμε τι λέει ο Τζίμι. Η διάμετρος του εξωτερικού κύκλου της δομής Ρισάτ είναι περίπου 23,5 χιλιόμετρα, 23,5. Ο Πλάτωνας είχε πει ότι η κυκλική νήσος ήταν 127 στάδια. Όταν μετατρέψουμε τα στάδια σε σύγχρονες μετρήσεις, παίρνουμε 23,5 χιλιόμετρα. Και λέει ότι η ακρίβεια είναι απλά συγκλονιστική. Οκ. Πόσες πιστεύετε εσείς είναι οι περιπτώσεις τύχης? Τουλάχιστον γι' αυτό εδώ. Γιατί όταν ήμουν πιο νέος και είχα δει το βίντεο του Τζίμι, αυτή την πληροφορία ναι μεν την είχα πάρει,
Αλλά δεν μου άρεσε που δεν είχε βρεθεί, και το λέω και στο βίντεο, δεν είχε βρεθεί καθόλου καμία απολύτως αρχαιολογικής αξίας. Ένα έβριμα, κάτι, οτιδήποτε. Εντάξει. Όμως η ίδια η δομή, εδώ είναι το θέμα, η ίδια η δομή σαν δομή έχει ακριβώς τις ίδιες διαστάσεις με αυτές που περιγράφει ο Πλάτωνας. Αυτό να θεωρηθεί τυχαίο? Πείτε μου εσείς στα σχόλια, δεν ξέρω. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Ο Πλάτωνας είχε πει επίσης ότι τα βουνά της Ατλαντίδας βρίσκονταν στο βορρά, προστατεύοντας την πόλη προφανώς, έτσι, η οποία κοιτούσε προς τον νότο. Στη δομή Ρισάτ, στο μάτι της Σαχάρας, τα βουνά βρίσκονται ακριβώς στο βορρά και όταν βλέπουμε δορυφορικές φωτογραφίες μπορούμε να δούμε αποδείξεις πολλών ποταμών που κατεβαίνουν από τα βουνά προς την Ατλαντίδα, ακριβώς όπως το είχε περιγράψει ο Πλάτωνας. Το νότιο τμήμα της δομής Ρισάτ έχει ένα άνοιγμα που οδηγεί προς τη θάλασσα και ο Πλάτωνας έλεγε ότι η Ατλαντίδα άνοιγε στη θάλασσα στο νότο. Shocking. Αν η θάλασσα ήταν κάποτε πιο μέσα στην ξηρά, αυτό θα ταιριάζε απόλυτα με την περιγραφή. Όμως, εγώ θυμάμαι ότι είχα διαβάσει την θεωρία του Hapgood περί continent displacement, που σημαίνει ότι μεγάλες μάζες υπηρωτικής ξηράς, και αυτό το λέει και ο Τζίμι Κορσέτι, το αναφέρει ευτυχώς, μεγάλες μάζες υπηρωτικής ξηράς μετακινήθηκαν με όλους αυτούς τους κατακλυσμούς και άλλαξε η θέση τους στον χάρτη όπως τον βλέπουμε σήμερα. Και μάλιστα μερικοί εικάζουν ότι οι καταστροφές ήταν τόσο μεγάλες και τόσο τεράστιες, που κυριολεκτικά μετακινήθηκαν ολόκληρες ζώνες της γης και ολόκληρες περιοχές, όπως ακριβώς είναι η Ανταρκτική, όπως είναι η Ιρλανδία, όπως είναι ο Αρκτικός κύκλος. Έτσι. Και η αλήθεια είναι ότι οι γεωλόγοι, ενώ στην αρχή είχαν σνομπάρει εντελώς αυτές τις θεωρίες, σήμερα πλέον δείχνουν τουλάχιστον θέληση να τις ερευνήσουν, αν όχι να τις αποδεχτούν. Αυτό για μένα δείχνει ότι αυτοί οι άνθρωποι, όπως και ο Charles, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, Charles Hapgood λεγότανε, ο άνθρωπος που το είχε πει πρώτος, μάλλον κάτι είχαν εντοπίσει που προφανώς δεν το είχαν δει όλοι οι υπόλοιποι. Έτσι, συγκλονιστικό. Θα συνεχίσουμε λίγο και μετά με τις φωτογραφίες και εγώ να συνεχίσω με την ανάλυση. Λοιπόν, ολόκληρη η περιοχή φαίνεται σαν να χτυπήθηκε από ρέοντα νερά ή τσουνάμι, λέει ο Τζίμι. Και αυτό που λέει για το τσουνάμι το έχουν πλέον επιβεβαιώσει οι γεωλόγοι. Ότι το μάτι της Σαχάρας όντως χτυπήθηκε από τσουνάμι. Όπως και είχε χτυπηθεί, θυμόσαστε, πριν 3.500 περίπου χρόνια και η Κρήτη μας. Μπορείτε να δείτε, λέει, τις γραμμώσεις στη γη που πηγαίνουν από τη Δύση προς την Ανατολή από τον ωκεανό. Ο Πλάτωνας, λέει, είπε ότι η Ατλαντίδα έγινε αδιάβατο φράγμα από λάσπη μετά την καταστροφή. Με άλλα λόγια, χερσαιοποιήθηκε. Έγινε χερσαία. Εντάξει, και πιστεύω ότι αυτή εδώ η φωτογραφία που δείχνω τώρα το εκφράζει ακόμα καλύτερα όλο αυτό το πράγμα. Εντάξει, και επαναλαμβάνω, είναι φοβερό ότι οι διαστάσεις ταιριάζουν. Δηλαδή, εκεί είναι, ας πούμε, το μόνο που λέω ότι κάτι παίζει εδώ πέρα. Επίσης, να δικαιώσω σε εισαγωγικά αυτό που είχα πει με τις Αζόρες, διότι μέχρι και σήμερα ακόμα υπάρχουν πάρα πολλοί επιστήμονες οι οποίοι πιστεύουν ότι ένα κομμάτι της Ατλαντίδας το αποτελούσαν όντως οι Αζόρες. Και φυσικά ότι πάρα πολλοί από τους ανθρώπους οι οποίοι γλίτωσαν από την καταστροφή, άλλοι διέφυγαν στη Βόρεια Αμερική, άλλοι πήγαν στην Κεντρική Αμερική φυσικά και άλλοι πήγαν στην Βολιβία και στο Περού, άλλοι διέφυγαν στην Ιβηρική Χερσόνησο, αλλά έχω την εντύπωση ότι τα μεγάλα κεφάλια πήγανε σε δύο σημεία.
τα μεγάλα κεφάλια. Στην Αίγυπτο, η ακόλουθη του Όσιρη και στο Μάτσου Πίτσου. Ίσως και ένα τρίτο μεγάλο κεφάλι, να το πω έτσι, των Ατλάντων, να διέφυγε στα υψίπεδα της Βολιβίας. Εντάξει, της Βολιβίας. Διότι εκεί έχουν βρεθεί τεχνολογίες, τις οποίες σκοπεύω φυσικά να παρουσιάσω σε επόμενα επεισόδια, γι' αυτό όσοι θέλετε κάντε εγγραφή, και θα δείτε ότι μόνο τυχαίο δεν μπορεί να θεωρηθεί το γεγονός ότι στο Ολανταϊτάμπο και σε διάφορες άλλες περιοχές, συν φυσικά και το Μάτσου Πίτσου, αλλά και διάφορες άλλες περιοχές στα υψίπεδα της Βολιβίας και του Περού, έχουν τόση γεωμετρική και μαθηματική ακρίβεια και τεχνολογική και κατασκευαστική δεινότητα που δεν μπορούμε μέχρι και σήμερα ακόμα να τα επαναλάβουμε. Γι' αυτό και λέω ότι ένα από τα μεγάλα κλαδιά, έτσι, άμα πάρουμε ότι έκανε διακλαδώσεις ο πολιτισμός των Ατλάντων και διέφυγε, ένα μεγάλο branch από αυτό έφυγε και πήγε Βολιβία, Περού, και ένα άλλο σίγουρα πήγε στην Αίγυπτο. Εντάξει. Και φυσικά ήταν η ακόλουθη του Οσίριδος. Για να συνεχίσουμε την ανάλυση. Αδιάβατο φράγμα από λάσπη. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι έτσι καζότανε ότι δεν μπορούσες να περάσεις ούτε καν τον Ατλαντικό ωκεανό, δηλαδή να τον διασχίσεις με πλοίο, διότι είχε γίνει αυτό ακριβώς που αναφέραμε και πριν από λίγο. Αδιάβατο φράγμα από λάσπη. Δηλαδή σε κάποια σημεία υποτίθεται δεν μπορούσε καν να πλεύσει. Θα μου πεις τώρα, σε έναν τεράστιο ωκεανό δεν μπορούσε να πλεύσει ένα πλοίο, ένα πλεούμενο. Τι σου πω. Έτσι λέγανε. Εδώ άλλοι κάνουν λόγο ότι Ευρώπη και Αμερική ήταν πλήρως χερσαιοποιημένες εκτάσεις στη διάρκεια της εποχής των Ατλάντων. Προσέξτε το αυτό. Πλήρως χερσαιοποιημένα όλα, από τη μία άκρη ως την άλλη, και μπορούσε να περάσει. Ή ακόμα και με ενδιάμεσες μικρές στάσεις μπορούσες με πλοίο να πας από περιοχή σε περιοχή. Τάκ και έφτανες. Ωραία. Και αυτό μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ απλό. Τι είναι αυτό, τι κάνεις ρε θετικέ. Τάκ. Κι όμως και οι θαλασσοπόροι, οι σημερινοί, και οι άνθρωποι που ασχολούνται με την χαρτογραφία και οι ιστορικοί, όλοι συγκλίνουν προς αυτήν τη θεωρία ότι όντως μπορούσες να περάσεις απέναντι. Και αυτό δείχνει και ο πολιτισμός της Αιγύπτου, με κάποια πολύ κοινά στοιχεία αρχιτεκτονικά και δόμησης που υπάρχουν και στην Αίγυπτο και στο Περού. Και είναι ολόιδια. Ο χτίστης δηλαδή έχει χρησιμοποιήσει σχεδόν ακριβώς την ίδια τεχνική δόμησης. Τυχαίο? Πείτε μου εσείς. Δεν ξέρω. Για να συνεχίσουμε. Υπάρχουν κι άλλες, λέει, εκπληκτικές λεπτομέρειες. Ο Πλάτωνας είχε πει ότι η πόλη κατασκευάστηκε από κόκκινες, μαύρες και λευκές πέτρες. Και η περιοχή της δομής Ρισάτ έχει άφθονες πέτρες σε αυτά τα χρώματα. Είπε επίσης πως το κεντρικό νησί είχε πηγές φρέσκου νερού. Όταν οι ντόπιοι έσκαψαν ένα πηγάδι στο κέντρο της δομής Ρισάτ που βλέπουμε, βρήκαν επίσης φρέσκο νερό, παρόλο που όλο το υπόγειο νερό στη γύρω περιοχή είναι αλμυρό. Εδώ θα βάλω ένσταση. Αν και δεν είμαι γεωλόγος, αλλά αν έχει δίκιο ο Χάπγκουτ όταν υποστηρίζει ότι η Ατλαντίδα σμπρώχτηκε, αυτή είναι η κίνηση, σμπρώχτηκε προς τα πάνω κυριολεκτικά και μετακινήθηκε πολλές εκατοντάδες, μπορεί και χιλιάδες, δεν ξέρω, εκατοντάδες χιλιόμετρα, είναι λογικό και επόμενο να άλλαξε και η γεωγραφία της. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή θέλουμε να το αποδείξουμε. Ναι μεν, αλλά. Οκ, θες να το αποδείξεις, αλλά εδώ έχεις ένα πρόβλημα. Δεν μπορείς να μιλήσεις για πηγές
αλμυρού ή γλυκού νερού ότι υπάρχουν τώρα στο λεγόμενο μάτι της Σαχάρας, όταν όμως μου λες ότι η δομή μετακινήθηκε εκατοντάδες χιλιόμετρα. Άλλη γεωλογία υπήρχε πριν, άλλη γεωλογία υπάρχει τώρα. Κατανοητό αυτό? Θέλω να πιστεύω ότι το εξήγησα αρκετά καλά. Έτσι. Γι' αυτό και σας λέω, το αφήνω πάνω σας. Είμαι σίγουρος ότι θα έχετε να αφήσετε πάρα πολλά σχόλια όσον αφορά το μάτι της Σαχάρας. Για να συνεχίσουμε. Ο Πλάτωνας, λέει, ανέφερε μεγάλο αριθμό ελεφάντων στο νησί και πολλά σκελετικά λείψανα ελεφάντων έχουν βρεθεί στην περιοχή και απεικονίζονται σε αρχαία τέχνη βράχου εκεί. Είπε ότι η Ατλαντίδα είχε αυθονία χαλκού και χρυσού και σήμερα οι κύριες εξαγωγές, λέει, της Μαυριτανίας είναι σίδηρος, χαλκός και χρυσός. Και πάμε τώρα σε μία άλλη λεπτομέρεια, η οποία θα κάνει τους Αφρικανολάτρεις και τους Αφρικανολόγους της θεωρίας της Black Athena, της Μαύρης Αθηνάς, να χαρούν. Διότι λέει ο Κορσέτη, αν θυμόσαστε έτσι, ο Ποσειδώνας γέννησε 5 ζευγάρια διδήμων. Σωστά, το θυμόσαστε? 10 παιδιά, 10 βασίλεια. Και λέει ότι ποια είναι η χώρα όπου γεννιούνται τα περισσότερα δίδυμα παγκοσμίως, δίπλα ακριβώς από τη Μαυριτανία. Η Νιγηρία. Θα πέσουν τώρα πάνω μου όλοι οι αρχαιοταλιμπάν να με φάνε. Τα αυτά που λες. Τα αυτά που λες. Αιρετικέ. Είσαι αιρετικός με τον χριστιανισμό. Είσαι και με την αρχαία Ελλάδα. Οκ. Αυτό είναι ένα απλό δημογραφικό στοιχείο. Δεν σημαίνει ότι το αποδέχομαι. Έτσι. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση να ισχύει αυτό. Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να ισχύει? Τουλάχιστον σύμφωνα με τα όσα μας έχουν μεταφέρει οι αποκρυφιστές. Διαβάζω ότι η Mary Hope αλλά και ο Edgar Casey είχαν κάνει λόγο για λευκή φυλή με μπλε μάτια. Άντε λίγο να χαρούν και οι οπαδοί των... Μην το πω τώρα. Λοιπόν, είμαστε και ζωντανά, έτσι. Κινδυνεύσουμε να πάθουμε και τίποτα. Εντάξει, καταλαβαίνουμε όλοι τώρα γιατί συζητάμε. Πολύ ωραία. Επαναλαμβάνω ότι η Mary Hope και ο Casey λέγανε ότι οι Άτλαντες ήταν λευκοί, μπλε ματάκι, ωραία, και ελαφρώς μογγολικά μάτια και ζυγωματικά. Εντάξει, σηκωμένα. Μας θυμίζει κάτι αυτό? Αγάλματα που διασώζονται μέχρι και σήμερα στην Αμερική. Αμάν. Τα οποία σε προηγούμενες εκπομπές, χωρίς να ξέρω αυτές τις πληροφορίες, είχα πει ότι από πού είναι αυτοί οι άνθρωποι? Από πού είναι αυτοί οι άνθρωποι? Βλέπαμε δηλαδή αγάλματα, προσέξτε, και οι ιστορικοί, οι γεωγράφοι, οι αρχαιολόγοι δεν μπορούσαν να μας πούνε από πού είναι αυτοί οι άνθρωποι. Όπως βλέπουν τα Μωάι στο νησί του Πάσχα και λένε εμείς δεν ξέρουμε αυτοί οι άνθρωποι από πού είναι. Δεν μπορούμε δηλαδή βάσει των χαρακτηριστικών του προσώπου να πούμε από ποια ράτσα ή φυλή είναι. Ναι, αλήθεια. Παράξενο. Γιατί το ίδιο ακριβώς πρόβλημα έχω και με τους Άτλαντες. Ή τουλάχιστον τους ανθρώπους που απεικονίζονται. Θα κάνω βίντεο και γι' αυτό. Κάντε εγγραφή. Εδώ. Κάντε εγγραφή. Θα σας δείξω τα αγάλματα που σώζονται ακόμα και σήμερα στην Αμερική. Και όχι μόνο. Κι αλλού. Κι αλλού τα έχω δει. Τα έχω δει κι αλλού. Πού? Τα έχω πει σε άλλες εκπομπές. Μην τα λέω σήμερα πάλι. Υπάρχουν κι αλλού. Τα οποία δείχνουν έναν πολιτισμό, μία ράτσα, αν θέλετε, μία φυλή, η οποία δεν είναι ούτε Μάγιας, ούτε Ίνκας, ούτε Αζτέκοι. Προχωράμε. Ωραία. Ούτε Αιγύπτιοι, ούτε Έλληνες, ούτε Ρώσοι, ούτε Γερμανοί, ούτε Ινδιάνοι. Ναι, αλλά οι Άτλαντες ισοθήκανε σε εκείνες τις χώρες,
Είσαι από εδώ μεριά. Γιατί λοιπόν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι απεικονίζονται σε αγάλματα αλλά δεν μοιάζουν με τις υπόλοιπες φυλές της γης? Ποιος θα μας το απαντήσει αυτό? Κανένας. Κανένας. Αν βρει κάποια απάντηση, μπορεί να είμαι εγώ στο μέλλον. Κανείς δεν σου απαντήσει για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό το πράγμα. Κανείς δεν έχει την απάντηση. Θα σε κοιτάξουν έτσι και θα σου πούνε δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω γιατί. Γιατί? Το λέω θετικός γιατί. Θα δεις στο μέλλον γιατί. Θα καταλάβετε πολλά. Πάμε λίγο να σας δείξω αυτό εδώ. Ωραία. Βλέπετε τα γάδυρα. Τα γάδυρα. Γκαντήρ. Καντίθ στα ισπανικά. Γκαντήρ στα αραβικά. Γάδυρα. Έτσι. Στα ελληνικά. Θυμόσαστε που είχαμε κάνει παλαιότερες εκπομπές και είχα ξεσκιστεί να κάνω σύγκριση ανάμεσα στα γάδυρα και τα σημερινά, τα ελληνικά τοπονύμια που έχουν το ζήτα, γιατί ο γάζορος που έχουμε στην Ελλάδα, η λέξη γάζορος, το ζ με το δ κάνει αναλλαγή, γιατί πολλοί πολιτισμοί δεν μπορούν να προφέρουν πιο εύκολα το δέλτα π.χ. και λένε το ζου. Εντάξει, το έχουμε αυτό. Πώς είναι ο Ζεύς, Δίας, Ζεύς. Εντάξει, πάλι είναι το ίδιο πράγμα, δηλαδή δ, ζου. Εντάξει, πολύ ωραία. Γάδυρα λοιπόν, γάτζιρα, γάζορος, άζωρος, πολλές φορές ούτω καθεξής. Ακόμα και όταν το βρίσκουμε ως άζωρος, είναι το ίδιο πράγμα. Είτε άζωρος είτε γάζωρος, ενδεχομένως να πρόκειται για κάποια συγγενική λέξη. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ πάνω που γράφει ελάσιπος. Το βλέπετε? Που γράφει πάνω από τα γάδυρα, γράφει ελάσιπος. Για αυτόν τον ελάσιπο θα μιλήσουμε στο μέλλον. Κάντε εγγραφή εσείς, αν θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή. Έχει σημασία. Αυτά που θα σας πω στο μέλλον για τον ελάσιπο δεν τα ξέρει κανένας στην Ελλάδα, δεν τα έχει διαβάσει κανείς στην Ελλάδα και δεν έχω βρει εγώ μέχρι στιγμής καμία εκπομπή στην Ελλάδα που να μιλάει για αυτά που θα σας μιλήσω στα επόμενα επεισόδια. Για ποιον? Για τον ελάσιπο που γράφει εκεί. Το έχουμε μέχρι στιγμής. Πολύ ωραία. Αυτό το ελάσιπος μου θυμίζει και το ολισιπών και το ολισιπών θυμίζει το Λίσμπον. Οπότε αυτή η λέξη είναι ομόριζη. Ομόριζη. Έχει ίδια ρίζα και με τη λέξη, δηλαδή πάμε ξεκινάμε, ελάσιπος, ολισιπών, Λισαβόνα, Λίσμπον. Δεν ξέρω αν και η Λέσβος έχει σχέση. Λισαβόνα, Λέσβος, Ούλισσες. Προσέξτε λίγο το πελασγικό. Προφανώς πελασγικό είναι. Ούλισσες. Ή αλλιώς Οδυσσεύς. Όλα μα όλα αυτά είναι ενωμένα. Όλα αυτά έχουν μία μάνα, μία μήτρα, μία κοινή καταγωγή. Από κάπου έχουν ξεκινήσει. Εντάξει, όλα. Το πώς και το γιατί έγιναν αργότερα φυσικά οι καταστροφές και όλα αυτά. Είναι ένα ζήτημα που αφορά και αυτούς που τα κατέστρεψαν και αυτούς που εφωνεύθησαν και τους πολιτισμούς που πλέον έχουμε κληρονομήσει εμείς. Βουδαπέστη, Ελσίνκι, Κωνσταντινούπολη, δεν μπορώ να πω πολλά σήμερα, Κωνσταντινούπολη, Λισαβόνα, Μαδρίτη, Βαρκελόνη, Αθήνα όχι. Εντάξει, Αθήνα όχι. Ρώμη, Μόσχα, Λονδίνο, Βενετία. Και είναι κι άλλες πολλές πόλεις. Πολλές περισσότερες πόλεις. Οι οποίες δείχνουν να είναι όλες
κατά κάποιον τρόπο συνδεόμενες με ένα τεράστιο παγκόσμιο δίκτυο πολιτισμού. Μέχρι και το Βιετνάμ. Μέχρι και το Βιετνάμ. Και αν πιστεύεις ότι αυτά που λέω είναι για να περνάει η ώρα, πάνε τσέκαρε το Βιετνάμ. Πάνε. Έχει θάρρος που λέει. Πάνε. Τσέκαρε το Βιετνάμ και θα δεις ότι ο θετικός σπάνια πέφτει έξω. Και πάνε και τσέκαρε και την Ιαπωνία. Τσέκαρε και την Ινδία. 1800 φεύγα, 1900. Και πρόσεξε τις λεπτομέρειες. Θα δεις καταπληκτικά πράγματα. Γιατί έχουμε μιλήσει πολλές φορές. Πράγα, πολύ σωστά η Γεωργία που γράφει. Τώρα μόλις το διάβασα, Πράγα εννοείται. Σκανδιναβικές χώρες εννοείται. Έτσι. Πρόκειται δηλαδή για ένα παγκόσμιο μοντέλο με συγκεκριμένη δόμηση, συγκεκριμένα γάλματα, συγκεκριμένες ενέργειες, συγκεκριμένο πολιτισμικό υπόβαθρο. Τυχαίο? Σίγουρα όχι. Ο Κέισι, αν θυμόσαστε, είχε πει ότι κάποια στιγμή θα ξανακάνει την εμφάνισή της η Ατλαντίδα. Έτσι είχε πει ο J. Edgar Casey. Αν θα την κάνει ή όχι δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι έχοντας κάνει αρκετά ταξίδια έχω σχηματίσει μια άλλη γνώμη για όλα αυτά, την οποία θα σας την πω σε επόμενα επεισόδια. Κάποια πράγματα τα έχω πει και στην playlist για την Ταρτάρια, κάποια, αλλά νομίζω ότι σιγά σιγά δείχνουμε να πιάνουμε το νήμα και να βρίσκουμε ένα μεγάλο μέρος από τα μυστικά που έχουν εξαφανίσει, έχοντας αφήσει μόνο ψήγματα για όλους τους υπόλοιπους. Αυτά για σήμερα. Γράψτε μου τη γνώμη σας για αυτά που ακούσατε. Κάντε φυσικά like για να μπορέσουν και άλλοι φίλοι να δουν την εκπομπή. Χωρίς το like σας η εκπομπή δεν μπορεί να ανέβει στον αλγόριθμο. Επίσης, αν δεν κοινοποιήσετε αρκετά, πάλι δεν μπορεί να ανέβει πολύ εκπομπή. Ο αλγόριθμος λαμβάνει σοβαρά υπόψη του θετικά σχόλια, like και την κοινοποίησή σας. Αυτά είχα να σας πω. Θα περιμένω εναγωνίως τις απαντήσεις σας, να δω μήπως και κάποιοι από εσάς έχετε κάποια στοιχεία παραπάνω για το πολύ καυτό ζήτημα της Ατλαντίδας, αλλά και φυσικά το μάτι της Σαχάρας που δείξαμε σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Εντάξει. Και με αυτή τη φωτογραφία θα κάνουμε τον επίλογο, την κατακλείδα μας, και να υπενθυμίσω ότι υπάρχει μια νέα playlist με βίντεο που αφορούν αποκλειστικά και μόνο την Ατλαντίδα. Και τέλος να πω, όσοι θέλετε μπορείτε να γίνετε μέλη και να δείτε όλες τις εκπομπές του καναλιού. Αυτά από μένα. Ένα όμορφο βράδυ σε όλους από την ακόμα πιο όμορφη Θεσσαλονίκη. Να είστε καλά. Γεια σας.